Η τελευταία ιστορία του Άντι Βρόσκου. Διάβασέ μου λίγο ακόμα. Μα είσαι κουρασμένη, μαμά. Πρέπει να εξαπλώσεις. Αύριο πάλι. Σε παρακαλώ. Λίγο ακόμα. Η φωνή της έβγαινε αδύναμη, αχνή. Άνοιξε πάλι το βιβλίο, τον αγαπημένο του Ντοστογιεύσκη, και συνέχισε. Τα θολωμένα από τον καταράκτη μάτια της τον κοίταξαν με αγαλίαση. Κάθε βράδυ, ένα χρόνο τώρα, το σκηνικό επαναλαμβανόταν σαν μια μικρή ιεροτελεστία. Αυτή ξαπλωμένη στο παλιό ξύλινο κρεβάτι από καρυδιά και αυτός πλάι της καθισμένος στη φθαρμένη κουνιστή καρέκλα που έτριζε με κάθε του κίνηση να της διαβάζει μέχρι να την πάρει ο ύπνος. Λάτρευε το διάβασμα η κυρία Δέσποινα. Όλη της τη ζωή με ένα βιβλίο στο χέρι την έβλεπες. Από αυτήν είχε κληρονομήσει και την αγάπη του για τη λογοτεχνία, τη μοναδική σταθερά στη ζωή του εκτός από την ίδια. Μοναδική, μιας και ένας αποτυχημένος γάμος που του κόστισε τα παιδιά του, ό,τι πολυτιμότερο είχε δηλαδή, και μια απόλυση απότοκος των μνημονίων που είχαν σκυλέψει τα τελευταία χρόνια τη χώρα, είχαν απομακρύνει προπολού και διαπαντός μάλλον το ροσυνεφάκι στο οποίο αρμένιζε αμέριμνος. Δεν είχε τολμήσει να της πει τίποτα για τη δουλειά, μη τη στεναχωρήσει. Φοβόταν ότι η ήδη κλονισμένη υγεία της δεν θα το άντεχε. Όταν εκείνη είχε μάθει για τον επικείμενο χωρισμό του, είχε υποστεί ένα ισχυρό σοκ. Ίσως αυτός ήταν και ο λόγος, ο κυριότερος τουλάχιστον, που είχε καταπέσει έτσι, λίγο μετά από αυτό. Όλη η ζωντάνια και ενέργεια που της έδιναν τα εγγόνια της, λες και στράγγισαν απότομα, εξαχνώθηκαν σε μία μόνο στιγμή, όταν έμαθε ότι η Ροξάνη θα έφευγε για μόνιμη εγκατάσταση στην Αυστραλία με τα παιδιά και τον επιχειρηματία που είχε ερωτευτεί παράφορα. Τελευταία σελίδα. Διάβασε τις εναπομείνασες σαράδας. Όταν τελείωσε, ένα χαμόγελο σχηματίστηκε στο σκαμμένο από τον χρόνο πρόσωπό της που εγκλείσει τα μάτια. Έμεινε να την κοιτάζει για λίγο. Μια γαλήνια, σχεδόν αγγελική μορφή. Έσβησε το πορτατήφ αφήνοντας προσεκτικά το βιβλίο στο κομοδίνο και έφυγε πατώντας τις μύτες των ποδιών του από φόβο μη την ξυπνήσει. Γυρίζοντας σπίτι, έβαλε να φάει και χάζεψε λίγο στην τηλεόραση. Άλλη μια αυτοκτονία. Είχε χάσει πια το λογαριασμό. Πλέον δεν ήταν καν είδηση. Πλάνα ανθρώπων που έψαχναν στα σκουπίδια για φαγητό. Ένας ακόμη λίβαλος για την Ελλάδα από το Γερμανό Υπουργό Οικονομικών, πάντα με υψωμένο το δάχτυλο. Η μέρα της μαρμότας. Πήγε στο κρεβάτι, αλλά ο ύπνος πάλι λειψός και ανήσυχος, με τις φιγούρες των παιδιών του να στοιχιώνουν κάθε του νύχτα από την ημέρα που έφυγαν. Το άλλο πρωί ξύπνησε κάπως απότομα από το κουδούνισμα του τηλεφώνου. Η αίτηση που είχε κάνει για τη δουλειά στη φαρμακευτική εταιρεία είχε γίνει δεκτή. Από εβδομάδα θα ξεκινούσε. Επιτέλους ένα χαμόγελο. Ετοιμάστηκε να βγει έξω. Τον τελευταίο καιρό είχε περιορίσει τα έξοδά του στο ελάχιστο. Έτσι σήμερα μπορούσε να επιτρέψει στον εαυτό του την πολυτέλεια ενός καφέ στην ηλιόλουστη Αθήνα παρέα με ένα βιβλίο. Το βράδυ θα ανακοίνωνε στη μητέρα του τα νέα για την καινούργια του δουλειά, χωρίς όμως πολλές λεπτομέρειες. Άνοιγε την πόρτα όταν ο ήχος του κινητού ακούστηκε και πάλι. Το σήκωσε. Ήταν η Μόνικα, η καθαρίστρια που συγύριζε το σπίτι της μητέρας του μια φορά την εβδομάδα και της κρατούσε λίγη παρέα όποτε μπορούσε. Η κυρία Δέσποινα τη λάτρευε. Η φωνή της έτρεμε. Η μόνη λέξη που κατάφερε να πει πνιγμένη στα αναφιλητά ήταν «έφυγε». Έμεινε να κοιτάει αποσβολωμένο στη μισάνυχτη εξώπορτα, κρατώντας ακόμα υψωμένο το κινητό, ενώ η γραμμή είχε κλείσει. Το πρώτο που ήρθε στο μυαλό του ήταν τα τελευταία της λόγια. «Σε παρακαλώ, λίγο ακόμα». Και έπειτα η πραότητα που εξέπεμπε το πρόσωπό της καθώς βυθιζόταν στον αιώνιο ύπνο. Τελικά, ακόμα και ο θάνατος δεν κατάφερε, ή μπορεί και να μη θέλησε, να τη στερήσει το τέλος μιας ιστορίας.